Ένα από τα smartphones που βλέπουμε εδώ στην Motorola, τα καινούργια, είναι το Moto X Force. Είναι ένα ξεχωριστό smartphone από την Motorola στην οικογένεια Android, το οποίο ξεχωρίζει για την οθόνη του, η οποία ενσωματώνει μια τεχνολογία Shutter Shield, η οποία δεν επιτρέπει στην οθόνη να σπάσει. Βέβαια, η Motorola στην Ινδία, που το έχει κυκλοφορήσει πρώτα, δίνει 4 χρόνια εγγύηση. Εδώ κάνουν διάφορες δοκιμές σε διάφορες επιφάνειες, μάρμαρο, ξύλο, βλέπετε. Να πούμε πάντως, να δούμε λίγο τη συσκευή. Είναι λίγο μεγάλη στο χέρι μου, είναι 5,4 ιντσών η οθόνη, Quad HD, AMOLED τεχνολογία. Φορτίζει πολύ γρήγορα, σε 13 ώρες, για 13 ώρες αυτονομία με φόρτιση μόλις 15 λεπτά, ενώ η πίσω κάμερα είναι στα 21 MP με πολύ γρήγορο focus, και εσωτερικά υπάρχει η προηγούμενη έκδοση της Qualcomm του Snapdragon 810. Τρέχει φυσικά Android, ενώ να δούμε λίγο ακριβώς γιατί ξεχωρίζει. Ας δοκιμάσουμε πρώτα απ' όλα εδώ στο μάρμαρο. Θα το βάλω με την οθόνη προς τα κάτω και πάμε. Κανένα θέμα. Κανένα θέμα απολύτως. Βέβαια, από τόσες πτώσεις που έχει φάει υπάρχουν εδώ κάποιες ζημιές, αλλά η οθόνη παραμένει χωρίς κανένα πρόβλημα. Άλλη μια φορά. Κανένα θέμα. Αυτό είναι το Moto X Force από τη Motorola.